αυτό. Όχι, όχι. Όχι. Γιατί έκλεισε? Καλά και πάλι θα σε νίκαγα. Τι λες ρε Μαξιμικά. Μα να τσακωθούμε ως κάτω μπάτσο εγώ σε Κάτσε ρε νίκαγα. πλάκα. Είχες εντάξει πώς, τόση διαφορά ζωής. Ναι, αλλά εγώ θα νίκαγα γιατί είχα το Schwarzenegger και εσύ είχες το Spider-Man και εγώ σου έκανα εκείνη τη στιγμή τη βουνιά που έκλεισε. Ναι, και εσύ όμως εγώ σου πέταγα το ξυμεριστό. Μαλάκα τσακωθούμε, Τι πες εγώ, Πήγαμε εδώ. Φάτε σέρα και μου βλαμμένο. Αυτό θα σου σκοτώσει. Τι έκανες έτσι, Όχι. Όχι. Πάρε αυτό, μπάστα ρε. Όχι. Πάρε αυτό. Τι. Με τη δύναμη που έχω και την εξουσία μου θα καλέσω το σπαθί του Γκοθ. Τώρα δεν έχει γαμίσει. Όχι ρε φίλε, είναι ψέματα. Μαλάκας. Oh my god. Oh my god. Θεέ μου. Με κόψε στη μέση. Πάω τα πόδια. Δεν θα ξανατρέξω ποτέ στους Ολυμπιακούς. Και το είχα όνειρο. Ούτε μπιλιάρδο θα παίζω. Δεν θα ξαναγαμίσω. Και δεν έχω γαμίσει κιόλας για να ξαναγαμίσω. Τα πόδια μου. Αρχίδια μου. Τα μέρα μου. Αυτά πας. Με καλά.